τέταρτος μάγος. Διασκευή της ιστορίας του Χένρι Βαν Ντάικ. Τον καιρό που αυτοκράτορας της Ρώμης ήταν ο Καίσαρας Αύγουστος και στην Ιουδαία βασίλευε ο Ηρώδης, ζούσε στα Εκβάτανα, μια πόλη στα βάθη της Περσίας, ένας άντρας που τον έλεγαν Αρταβάν. Ο Αρταβάν ήταν πολύ πλούσιος. Πάνω από το σπίτι του απλωνόταν ο ουρανός της Ανατολής. Ο Αρταβάν συνήθιζε κάθε βράδυ να κοιτάζει προς τα πάνω και να μετράει τα αστέρια, ψάχνοντας να βρει ποιο είναι το μυστικό που κρύβεται πίσω από τον κόσμο. Έκανε υπολογισμούς και συχνά καλούσε τρεις φίλους του, τον Βαλτάσαρ που ήταν αρκετά ηλικιωμένος, τον Γασπάρ που ήταν ώριμος άντρας και τον Μελχιόρ, ένα μούστακο παλικάρι, όλοι με την ίδια αγάπη για τα άστρα και πολύ σοφοί. Συζητούσαν ώρες ατέλειωτες για τα μυστικά του ουρανού και μελετώντας τα βιβλία των σοφών της Ανατολής, θεωρούσαν πως ερχόταν ο καιρός που κάποιος θα κατέβαινε από τον ουρανό για να λυτρώσει τον κόσμο. Εκείνο το βράδυ, οι τέσσερις φίλοι είχαν μαζευτεί από νωρίς στο σπίτι του Αρταβάν. Κάτι παράξενο είχε συμβεί και είχαν πέσει σε βαθιά περισυλλογή. Το λένε ξεκάθαρα τα βιβλία. Θα έρθει μήνυμα από τον ουρανό. Και αυτό σας το λέω είναι μήνυμα. Εγώ που είμαι γέρος άνθρωπος συμφωνώ. Δεν μπορεί να είναι τίποτε άλλο παρά ένα μήνυμα. Τι είδους μήνυμα? Και από ποιον? Πιστεύω ότι πρέπει να το δούμε με περισσότερη λογική. Δεν μπορώ να δεχτώ τις απόψεις σας, δύο ηλικιωμένων ανθρώπων, έτσι, με ελαφριά την καρδιά. Εγώ πάντως που είμαι νέος, μόλον ότι έχω ψάξει λιγότερα από εσάς τα πράγματα, νομίζω ότι δεν είναι τίποτα. Δεν είναι δυνατό να μας στέλνει σημάδια ο ουρανός. Τα θεωρώ, με συγχωρείτε που το λέω, προλήψεις των μεγαλύτερων. Να με συγχωρεί η χάρη σου, αλλά δεν είναι καθόλου προλήψεις. Είδες εσύ πουθενά γραμμένο στα βιβλία σου να υπάρχει ένα τόσο μεγάλο αστέρι στον ουρανό? Και όχι μόνο αυτό, αλλά και να εμφανίζεται κάθε βράδυ εδώ και ένα μήνα. Και όχι μόνο αυτό, αυτά νεαρέ μου. Εκτός του ότι εμφανίζεται κάθε βράδυ εδώ και ένα μήνα, μετακινείται και προς τα δυτικά. Αυτό το θεωρώ ακατανόητο. Ακόμα κι αν υποθέσουμε ότι η γη κινείται, πράγμα που εγώ το πιστεύω, άλλο αν κανείς από τους μεγάλους σοφούς μέχρι τώρα δεν το δέχεται, δεν μπορούμε να δεχτούμε ότι κινείται τόσο γρήγορα ώστε να πλησιάζει το αστέρι. Αλλά και με τον αντίθετο συλλογισμό, πράγμα που εσείς οι φουσκωμένοι στα μυαλά νεαροί εύκολα κάνετε, να κινείται το άστρο με τόση ταχύτητα μου φαίνεται ακατανόητο. Γασπάρ, έψαξε στα βιβλία με τα γνωστά άστρα. Ναι, γέρο Βαλτάσαρ, έψαξα. Πουθενά δεν υπάρχει αναφορά για ένα τέτοιο αστέρι ως φυσικό φαινόμενο. Πουθενά στην Ανατολή δεν εμφανίζεται τέτοιο καιρό αστέρι τέτοιου μεγέθους. Κάτι άλλο συμβαίνει. Εγώ επιμένω. Ίσως είναι κάτι που μας ξεγελά. Με χαρακτήρισατε αυθάδη, αλλά έχοντας μελετήσει εκείνο το εβραϊκό βιβλίο που εσείς δεν το είδατε με τη δέουσα σοβαρότητα, μπορώ να σας πω ότι υπάρχει ένα τέτοιο άστρο. Ονομάζεται Ιχθύς και οι Εβραίοι συνάδελφοί μας αναφέρουν ότι θα εμφανιστεί χρονολογικά τέτοια περίοδο όπως τις μέρες μας, 12 χρόνια μετά την έναρξη της βασιλείας του Καίσαρα Αυγούστου. Για ποιο εβραϊκό βιβλίο μιλάς, νεαρέ μου? Για την Τοράχ. Μα η Τοράχ δεν έχει σχέση με τα άστρα. Είναι βιβλίο προφητιών και νομικών ζητημάτων. Οι Εβραίοι το ονομάζουν αλλιώς Διαθήκη, καθώς έτσι πιστεύουν ότι τους το έδωσε ο Θεός τους. Κι όμως, σαν να έχει δίκιο ο μικρός. Πού το βρήκε το δίκιο ο μικρός? Η Τοράχ λέει ότι θα έρθει το άστρο της Ανατολής, ο γιος του Θεού, για να σώσει τον κόσμο. Στα αλήθεια λέει κάτι τέτοιο η Τοράχ? Βεβαίως. Να ακούτε και εμένα τον μικρό. Δεν είναι προλήψεις. Είναι το άστρο της Ανατολής που έχει έρθει να μας σώσει. Αυτό που είπες είναι μια άλλη πρόληψη. Αν συμβαίνει κάτι τέτοιο, τότε ο βασιλιάς του κόσμου θα γεννηθεί και το άστρο είναι το σημάδι του. Πρέπει να το παρακολουθήσουμε το φαινόμενο. Πάντως, αν συνεχίσει το αστέρι να μετακινείται, σημαίνει ότι ακολουθώντας την πορεία του θα μπορέσουμε να βρούμε το γιο του Θεού. Εγώ δεν θα βιαζόμουν να πω κάτι τέτοιο. Άλλωστε, οι θεοί είναι πολλοί ή μάλλον δεν υπάρχουν καθόλου. Είναι πλάσματα της φαντασίας των ανθρώπων. Απλώς κάποιο σπουδαίο πρόσωπο θα γεννηθεί.
Ας ακούτε και εμένα το γέρο. Διάβασα ένα σωρό. Ταξίδεψα παντού. Ένας είναι ο Θεός. Αυτός έπλασε τον κόσμο. Τώρα πως είναι το όνομά του δεν ξέρω. Μου φαίνεται πάντως ότι κατοικεί στους Εβραίους. Αυτό θα φανεί στο μέλλον. Πάντως μου φαίνεται ότι χρονολογικά ταιριάζει η εποχή. Ο κόσμος το έχει τόσο ανάγκη. Πολύ κακία επικρατεί παντού. Αγάπη πουθενά. Η τυραννία της Ρώμης έχει δημιουργήσει έναν κόσμο τρελό. Και αυτή η γλώσσα, η ελληνική, βοηθάει ένα μήνυμα να πάει παντού. Καθώς όλοι θα το μάθουν. Παρότι νέος μίλησε σοφά. Τι λέτε, αν συνεχίσει το αστέρι την πορεία του, να ξεκινήσουμε και εμείς ένα ταξίδι να το ακολουθήσουμε? Είμαι γέρος πια, αλλά δεν πειράζει. Ένα ταξίδι καλό θα μου κάνει. Αν τον βρούμε το γιο του Θεού, θα του κάνω δώρο αυτό το χρυσαφένιο κασέλι, να βάλει μέσα τα όπλα του και ό,τι πολύτιμο ο κόσμος θα του προσφέρει. Και εγώ θα του δώσω λιβάνι, αυτό που είναι τόσο ωραίο και ανεβαίνει στον ουρανό όταν καίγεται, γιατί ταιριάζει σε Θεό. Εγώ είμαι νέος. Δεν μου αρέσουν τέτοια δώρα. Θα του προσφέρω Σμύρνα. Μα αυτό είναι δώρο για τους νεκρούς. Για μένα αυτός είναι ήδη νεκρός από τη στιγμή που θα γεννηθεί. Σιγά μην τον αφήσουν οι Ρωμαίοι να ζήσει, για να πάρει τη θέση του Αύγουστου. Παράξενος είσαι, αδελφέ μου. Μια έτσι, μια αλλιώς, σαν νέος. Έτσι ακριβώς, νέος. Εσύ τι δώρο θα του κάνεις? Ένα ζαφύρι, ένα διαμάντι και ένα μαργαριτάρι. Είναι ό,τι ωραιότερο έχω. Πότε θα ξανασυναντηθούμε? Μετά από 20 ημέρες. Είναι νομίζω αρκετό διάστημα για να εκτιμήσουμε τα πράγματα. Συμφωνώ. Να συμφωνήσω κι εγώ, για να μην λέτε ότι διαφωνώ εκ νεότητος. Καλή αντάμωση λοιπόν σε 20 ημέρες. Οι 4 σοφοί χώρισαν. Το αστέρι συνέχισε την πορεία του και μετά από 20 μέρες, όταν ξανασυναντήθηκαν, αποφάσισαν να προχωρήσουν στο μεγάλο ταξίδι τους. Κανόνισαν να συναντηθούν στη Βαβυλώνα και να ξεκινήσουν όλοι μαζί για την μεγάλη πορεία, ακολουθώντας το άστρο. Αλλά στο δρόμο, τουλάχιστον τον Αρταβάν, τον περίμεναν μεγάλες εκπλήξεις. Ο Αρταβάν ξεκίνησε για τη Βαβυλώνα. Είχε μέσα του μεγάλη αγωνία για αυτό το ταξίδι. Επάνω του κρατούσε σφιχτά τα 3 πολύτιμα πετράδια για τον βασιλιά των βασιλιάδων. Είχε αργήσει για την προκαθορισμένη συνάντηση με τους 3 σοφούς και γι' αυτό δεν είχε δευτερόλεπτο ελεύθερο. Έτρεχε λαχανιασμένος, όταν λίγο έξω από τα τείχη της Βαβυλώνας σκόνταψαν τα πόδια του σε μια ανθρώπινη φιγούρα. Έσκυψε να δει και αντίκρισε έναν άνθρωπο πληγωμένο, σχεδόν έτοιμο θάνατο. Δεν του έκανε καρδιά να μην σταθεί. Σταμάτησε λοιπόν το δρόμο του και τον ανασήκωσε. Ο Θεός του Αβραάμ να σε ευλογεί, ξένε. Τι έπαθες, άνθρωπε? Με βρήκαν ληστές και μου έκλεψαν ό,τι είχα πάνω μου. Με τραυμάτισαν και θα πένθανα μόνος μου στην ερημιά, αν ο Θεός των πατέρων μου δεν σε έστελνε σε μένα. Πόση ώρα έχεις εδώ? Σχεδόν μια ολόκληρη μέρα. Και δεν σταμάτησε κανείς να σε βοηθήσει? Όχι, ο κόσμος δεν έχει ανθρωπιά. Πέρασαν μάλιστα και 2 εκπρόσωποι των θεών των ανθρώπων αυτών, ένας ιερέας των ειδόλων και ένας από αυτούς που συγκεντρώνουν τις προσφορές στους ναούς τους, αλλά κανένας δεν σταμάτησε. Θα φοβήθηκαν μήπως οι ληστές ήταν κοντά και τους επιτίθονταν κι αυτούς. Τι να σε κάνω, άνθρωπε? Έχω ταξίδι. Βιάζομαι να βρω κάποιον που θα γεννηθεί προς τα μέρη σου, αλλά δεν μπορώ να σε αφήσω έτσι. Θα σε φορτωθώ στους ώμους μου και θα σε πάω στην Βαβυλώνα. Εκεί κάποιος θα βρεθεί να σε περιποιηθεί για να μην πεθάνεις. Σε ευχαριστώ, συνανθρωπέ μου. Ο Θεός του Αβραάμ να σου το ανταποδώσει. Μα είπες ότι ψάχνεις για κάποιον που θα γεννηθεί προς τα μέρη σου. Ποιος είναι αυτός? Ο βασιλιάς των βασιλιάδων, ο γιος του Θεού. Πάνω στον ουρανό υπάρχει το αστέρι του και η τοράχ σας λέει ότι θα γεννηθεί στα μέρη σας, στα Ιεροσόλυμα. Μου σώζεις τη ζωή και εγώ θα σε βοηθήσω. Αυτός που λες δεν θα γεννηθεί στα Ιεροσόλυμα, αλλά στη Βιθλεέμ της Ιουδαίας. Εκεί θα πρέπει να τον αναζητήσεις. Είναι πολύτιμη πληροφορία που μου δίνεις, αλλά θα πρέπει να την μοιραστώ με τους συντρόφους μου στο ταξίδι. Βλέπεις, δεν είμαι μόνος μου. Θα συναντήσω 3 φίλους μου στη Βαβυλώνα. Άντε να σε σηκώσω και να προχωρήσουμε, γιατί θα αργήσω και δεν θα τους προλάβω. Ο Αρταβάν, φορτωμένος στον τραυματισμένο άνθρωπο, πορεύθηκε στη Βαβυλώνα. Τον άφησε σε ένα πανδοχείο και έτρεξε να βρει τους φίλους του. Είχε αργήσει. Δεν τους πρόλαβε.